Έχουμε φτάσει στην Κύπρο, συγκεκριμένα στην πόλη της Πάφου. Βρισκόμαστε στο κέντρο της Πάφου. Η εταιρεία λέγεται DO Timberart. Οι τεχνικοί μας βρίσκονται από χθες στο χώρο. Έχουν ξεκινήσει την εγκατάσταση. Πάμε να δούμε ποια στάδια έχουν ολοκληρωθεί και τι έπεται στη συνέχεια. Όπως θα δείτε, έχει ολοκληρωθεί το στήσιμο του μηχανήματος. Έχουν γίνει κάποια πρώτα βήματα της εγκατάστασης. Πάμε να δούμε τι κάνουν τώρα τα παιδιά και ποια θα είναι η συνέχεια. Βρισκόμαστε στο στάδιο γωνιάσματος του μηχανήματος, δηλαδή στη ρύθμιση καθετότητας των αξώνων.